Συνομιλία σοκ ανακάλυψε η ελληνική αστυνομία, μεταξύ του 53χρονου Μίχου, ο οποίος εξέδιδε την 12χρονη, και ενός πασίγνωστου βουλευτή, ενός γνωστού πολιτικού κόμματος, του οποίου τα αρχικά είναι Νιδέλτα. Σε αυτήν την συνομιλία, οι ύποπτοι φέρονται να συνεννοούνται μεταξύ τους, με κάποιο είδους κωδικοποιημένων λέξεων, έτσι ώστε να μην είναι φανερές στον ακροατή οι άρρωστες προθέσεις τους. Ακολουθεί απόσπασμα της χυδαίας αυτής συζήτησης ανάμεσα στα δύο τέρατα. Έλα ρε Μάστορη, έχεις κανένα καλό κρέας για απόψε, γιατί έχω λυσάξει στην πείνα. Είναι η τυχερή σου νύχτα. Σου έχω για απόψε ένα αρνάκι γάλακτος για γλύψιμο από πάνω μέχρι κάτω. Άντε επιτέλους, γιατί έχω βαρεθεί τη ξερή την κότα που τρώω σπίτι. Ετοίμασε το και στείλ το. Πώς θα το φτιάξεις? Πώς αλλιώς, γεμιστό με λουκάνικο χωριάτικο, και στο τέλος θα το πασαλείψω με κρέμα γάλακτος. Τέτοια λες και μου τρέχουν και εμένα τα σάλια. Στο στέλνω. Με έχεις φτιάξει ρε μπαγάσα. Πάντα τα καλύτερα παϊδάκια μου στέλνεις. Τα συμπεράσματα, κύριες και κύριοι, είναι δικά σας. Το μόνο που έχω να πω είναι πως αυτό φαίνεται να είναι η κορυφή του παγόβουνου, καθώς φήμες μιλάνε για ένα μεγάλο κύκλωμα μαστροπίας ανηλίκων με πολιτικούς και διασημότητες, όπως και για ένα νησί, Παύλα, παιδότοπο στο οποίο ανήκει στον Μίχο. Κάνε εγγραφή στο Y Media μωρή πουτάνα.